Αλήθεια! Τι δουλειά είχαν δύο έφηβες, μέρα μεσημέρι, στο πρώτο νεκροταφείο της Πάτρας, να κάθονται σε παγκάκια της κεντρικής πλατείας του και να συζητούν αμέριμνες, σαν να βρίσκονται στο προάβλιο του σχολείου. Όχι, προφανώς δεν είχαν πάει εκεί για να ανάψουν το καντήλι στους τάφους αγαπημένων τους προσώπων. Απλώς βρήκαν το πρώτο νεκροταφείο ως ένα πρόσφορο έδαφος για να βρεθούν και να πούν τα δικά τους, υπερβαίνοντας έτσι την απαγόρευση της άσκοπης κυκλοφορίας. Και δεν ήταν κατά πως φαίνεται οι μόνες που είχαν την ιδέα αυτή. Όλο και οι περισσότεροι την κάνουν τελευταία για το μεγαλύτερο νεκροταφείο της πόλης, προκειμένου να κάνουν μια βόλτα ή να τα πούν με την ησυχία τους, χωρίς να κινδυνεύουν να πιαστούν στη φάκα κάποιου αστυνομικού, καταβάλλοντας και το τσουχτερό πρόστιμο των 150 ευρώ. Ιδίως τώρα, που άλλαξε και η ώρα, ενώ μεγαλώνει σταδιακά και η μέρα, το πρώτο νεκροταφείο παρουσιάζει καιρού επιτρέποντος μια μεγάλη κίνηση. Και είπαμε, όχι απαραίτητα για το άναμα κάποιου καντηλιού ή την τέλεση κάποιου τρισάγιου. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που συνδυάζουν το τερπνόν μετά του ωφελήμου.